Αυξημένο ρυθμό κρατήσεων για τις ημέρες του Πάσχα εμφανίζουν όλοι οι παραδοσιακοί προορισμοί της εορταστικής περίοδου. Με ανωδικές τάσεις και last minute προοπτική τόσο σε ορεινές και παράκτες όσο και σε νησιωτικές περιοχές της χώρας. Σημαντική ζήτηση εμφανίζει και ο Εύρος, σύμφωνα με την ιδιοκτήτρια τουριστικού γραφείου Έλληνα Δερμετζοπούλου, καθώς όπως τόνισε πάρα πολύ είναι οι Έλληνες και οι κάτοικοι του εξωτερικού που έχουν δείξει ενδιαφέρον ή έχουν ήδη κάνει κρατήσεις για να περάσουν τις διακοπές του Πάσχα στον Εύρο. Επιτέλους, αυτό που επενδύσαμε, αυτό που κυνηγούσαμε τόσα χρόνια, έχει αρχίσει και καρποφορεί και αυτή τη στιγμή υπάρχουν αρκετοί τουρίστες και από Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό που επιλέγουν τη δικιά μας την περιοχή, τη γη του Ορφέα, τα θρακικά vibes για να μπορέσουν να γνωρίσουν τα ήθη και τα έθιμα, τα πασχαλινά, τα ευρύτικα, τα θρακιώτικα. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και μας χαροποιεί ιδιαίτερα, καθώς θα εξυπηρετήσουμε αρκετό κόσμο τώρα τις πασχαλινές ημέρες που θα έρθουν στην περιοχή μας. Παράλληλα, σε ό,τι έχει να κάνει με τους Αλεξανδρουπολίτες, η κυρία Δερμετζοπούλου τόνισε ότι δεν υπήρχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις εκδρομές εκτός Ελλάδας, με τους περισσότερους να περιορίζονται σε επιλογές εντός Ελλάδας και συγκεκριμένα να διαλέγουν τα νησιά του Ιουνίου και τη Θεσσαλία. Βεβαίως, υπήρχε αρκετή ζήτηση. Φέτος το Πάσχα οι Αλεξανδρουπολίτες επέλεξαν να ταξιδέψουν προς άλλους ελληνικούς προορισμούς και να γνωρίσουν τα ήθη και τα έθιμα των διαφόρων περιοχών και κυρίως του Ιωνίου. Περισσότερο η Θεσσαλία, το Ιόνιο και γενικότερα η κεντρική Ελλάδα.